Γυρνάτε σελίδα σε όλες τις πλευρές της ζωής σας, της επαγγελματικής, της προσωπικής. Παρακολούθησα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την εξομολόγησή σας σε εκπομπή ότι έχετε χωρίσει μετά από πολλά χρόνια. Η ζωή έχει πολλές σελίδες και το τέλος είναι σχετικό στη ζωή γενικώς. Οπότε όσο πιο πολλές σελίδες μπορέσει να διαβάσει κανείς από τη ζωή, τόσο πιο ενδιαφέρον θα έχει η ζωή του. Αυτό. Είστε πλήρης και ευτυχισμένοι. Τώρα δεν είναι μεγάλη κουβέντα αυτό? Εντάξει, είμαι καλά. Πολύ καλά. Όσο αισθάνεστε που είστε πάρα πολύ νέα, επειδή εγώ σας βλέπω πρώτη φορά από κοντά. Πάρα πολύ νέα, ηλικία. Α, για τη νέα δεν είμαι. Τη κόρη σας. Είναι υπέροχο. Πόσο είναι τώρα, είναι μεγάλο? Είναι τριών. Είναι τριών. Και εντάξει, είναι άλλο ένα παιδάκι στην οικογένεια. Γιατί έχουν προηγηθεί τρία. Αλλά επειδή ήταν πιο μικρό, ήταν το παιδί της κόρης. Εντάξει, ναι, αλλά οκ. Okay, ναι. Θα θέλατε εσείς κι άλλα γονάκια? Εγώ αποφασίζω γι' αυτό. Δεν μ' αρέσει αυτό, ξέρετε. Ξεκίνησε από το χώρο της τηλεόρασης και με πρόσφατη έτσι την πολύ πρωινή εκπομπή του. Έχουν τελειώσει αυτά τώρα, δεν είμαι πια στην τηλεόραση. Πώς ζωή μακριά από αυτό το... Υπέροχη, γιατί εντάξει, είναι δύσκολες εποχές. Όταν σε βομβαρδίσουν με κακές ειδήσεις, δεν θες και πολύ για να σαλτάρεις. Λοιπόν, είναι μια καλή ευκαιρία μέσα από τα βιβλία να ταξιδεύει κανείς. Αυτό κάνω. Άλλωστε, εγώ πάντα ταξίδευα παράλληλα σε άλλους δικούς μου κόσμους. Εξού και έγραψα βιβλία τελικά. Και είναι μια... Εντάξει, είναι ωραία. Είναι ωραία. Ναι, και είναι ωραία. Είναι ωραία μακριά από τη τηλεόραση και από τη σκληρή πραγματικότητα και επικαιρότητα. Παρακολουθείτε τώρα? Όχι, όχι καθόλου. Δεν περίμενα καθόλου αυτή την απάντηση να μου πείτε. Γιατί? Υπάρχουν και άλλα ωραία πράγματα στη ζωή. Και εντάξει, ναι, υπάρχουν πολλά πράγματα. Δεν το σκεφτόσαι αν υπήρξε κάποια πρόταση, αν πήγε? Δεν νομίζω, πολύ δύσκολα. Θα έπρεπε να ήταν πολύ ιδανικές συνθήκες. Και το ιδανικό για τον καθένα, ξέρεις, είναι λίγο περίεργο. Οπότε δεν ξέρω. Νομίζω είστε από τους πολύ λίγους ανθρώπους που έχετε πει και σε συνεντεύξεις για τις αδικίες που γίνονται. Πλέον νομίζω σε όλες τις δουλειές συμβαίνει αυτό. Σε εμάς απλά φαίνεται περισσότερο. Γιατί που δεν γίνεται πια. Και ειδικά ο θάνατος, η ζωή μου, στις μέρες μας. Πολιτικές εξελίξεις τώρα που είναι έτσι και επίκαιρες, πώς τις είδατε? Νομίζω μας προβλημάτισαν όλους και οι εκλογές, επόμενες. Δεν μ' αρέσει ο αλληλοσπαραγμός, δεν μ' αρέσει παραπληροφόρηση, δεν μ' αρέσει όταν οι άνθρωποι δεν μιλούν με ακρίβεια, είτε για αυτά που θα κάνουν, είτε για αυτά που υπόσχονται, είτε για αυτά που έρχονται. Θα πάνε τη χώρα 500 χρόνια πίσω! Αν δεν φρενούμε! Αν δεν φρενούμε! Θα πάνε 500 χρόνια πίσω τη χώρα! Γιατί για πόνο! Όχι! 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 Δεν φτάνε επίσης και μπροστά και τα ακραία φαινόμενα, όπως είδαμε πρόσφατα. Κομμάτων εκπροσώπων. Ναι, εντάξει, θα ξέρω όλα αυτά, αλλά ξέρεις κάτι, όλα αυτά είναι και συνέπεια. Όταν πιέζεις τον κόσμο πάρα πολύ, πάει στα άκρα. Έτσι, δεν μπορεί να μείνει εκεί που ήταν. Λοιπόν, ας πρόσεχαν να μην φτάσουμε στα άκρα. Είτε αυτό λέγεται ριζοσπαστικοποίηση προς τα αριστερά, είτε λέγεται Χρυσή Αυγή.